Καλησπέρα Πετρό. Καλησπέρα Κώστα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στα Symbolic P Studio Αμέ. και ακούμε... Είναι από τον επόμενο αυτό που ακούμε. Είναι από τον επόμενο. Έχουμε γράψει drums, έχουμε γράψει ρυθμικές κιθάρες εγώ. Συνεχίζουμε αφού να γράφουμε. Θεωρούμε ότι μέσα στο 26 πριν το καλοκαίρι θα έχει κυκλοφορήσει με πολλές εκπλήξεις και αυτό, όπως ελπίζω να λέω, και πιστεύουμε ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Μιλάμε για full length. Πώς? Μιλάμε για full length album. Ναι. Έχουμε αριθμό τραγουδιών, πόσο θα είναι, πόσο θα φιλοξενεί. Μπορούμε να το πούμε κιόλας, 8. Είναι 80's τελείως, έτσι, 8 τραγούδια δίσκος. Ακριβώς για αυτό το λόγο είπαμε 8. Για αυτό 80's. Άντε με το καλό δούμε και σε βινίλιο. Τίτλο έχουμε. Θα το πω. Λοιπόν... Μέσα σε σάκρας θα μας πεις, έτσι, γιατί μετά δεν υπάρχει λόγος να ξανακάνουμε συνέντευξη. Να σας πω κάτι. Αν παρατηρήσεις, εμείς έχουμε ένα κόνσεπτ που η Μέδουσα γυρνάει από εδώ και από εκεί και εκδικείται, ας πούμε. Εξού και το Wrath, η οργή της. Πριν ήταν στη Ρώμη, στην αρχαία Ρώμη, γι' αυτό και βγήκε το Power Exitium στα λατινικά. Τώρα πάμε λίγο προς την Ανατολή και στην αρχαία Βαβυλώνα. Θα βγει ο τίτλος σε παρόμοια γλώσσα? Όχι. Όχι σε αρχαία βαβυλωνικά. Απλά είπα τη λέξη κλειδί. Θα έχει και άλλα πράγματα, αλλά είπα τη λέξη κλειδί. Πόσο καιρό? Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που σε αυτό το όνομα έχει συνδράμει κιόλας ένα αγαπημένο μας πρόσωπο στην μπάντα. Μπορούμε να το πούμε? Όχι, δεν θα το πούμε αυτό, γιατί έχει δώσει και μας έχει χαρίσει και στίχους για το μόνιμο κομμάτι του δίσκου και θα ήθελα να το όταν θα κυκλοφορήσει. Ευκαιρία να ξανακάνουμε συνέντευξη. Ευκαιρία είναι. Να ρωτήσω αν είναι σε μια κατεύθυνση διαφορετική ή ίδια. Εγώ ακούω riff heavy metal κάργα, δεκαετία 80, με ένα modern twist που λένε και ξένοι. Κοίτα, το πάμε πιο επιθετικά. Έτσι, το Power Exitium Malls είχε και κομμάτια μέσα που ήταν όπως το Day of Peace, που ήταν πιο ήρεμα. Το Annabelle, ξέρω εγώ, εντάξει, δεν το λες heavy metal το Annabelle. Το λες πιο hard rock, ας πούμε, πιο χαλαρό. Αυτό δεν ξέρω, μας βγήκε μόνο ξύλο, ας πούμε. Εντάξει, έχει και πιο στοιχεία speed, power μέσα. Εδώ ακούμε ένα από αυτά, κάποια ρεφρέν και κάποια κουπλέ. Πόσο καιρό ασχολείστε ήδη, πόσο καιρό στο στούντιο, γράφοντας? Είμαστε 2 εβδομάδες. Μάμπαμε, έτσι. Κοίταξε να σου πω τι γίνεται. Με τον Κώστα και τον Όντα που είναι το στούντιο, τα πάμε πολύ καλά. Είναι εξαιρετικά παιδιά. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και μας βοηθάνε. Γενικά υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία, δηλαδή άνετη, ευχάριστη. Δεν ταλαιπωρούμαστε, ρολάρει πολύ γρήγορα. Από εβδομάδα θα μπει ο μπασίστας μας να γράψει. Μετά κάποια άλλα πράγματα και μετά μπει η φωνή μας, ο Γιώργος. Πότε υπολογίζεις να είστε έτοιμοι, δηλαδή το προϊόν να είναι έτοιμο για να πάει μετά για mixing και mastering? Θεού θέλοντος, μέχρι μέσα Δεκεμβρίου θα έχουμε τελειώσει τα πάντα και θα είμαστε στη φάση να περιμένουμε mix master, που μετά θα πούμε στη διαδικασία της εταιρείας. Κάτι υπάρχει σας καρδιά με εταιρεία, δεν θα είναι δηλαδή self, για να κυκλοφορήσει. Να κυκλοφορήσει δηλαδή υπολογίζουμε Μάιο, max. Πες μου κάτι σε παρακαλώ. Το να βρεις τελικά εταιρεία και να κυκλοφορήσεις το άλμπουμ σου είναι, πώς θα το χαρακτηρίσω, αναγκαίο κακό? Όχι, δεν είναι αναγκαίο πρώτα. Και δεν είναι και καλό και κακό. Ο καθένας πράττει όπως θέλει. Εμείς το προηγούμενο και το EP μας το κάναμε self. Τώρα
είπαμε να δοκιμάσουμε μια εταιρεία. Μιλήσαμε, τα βρίσκουμε ως τώρα και γιατί όχι. Είναι ο καθένας τι θέλει και τι του συμφέρει να κάνει. Έτσι. Άλλοι θέλουν μόνο self, άλλοι θέλουν full εταιρεία, δεν κάνω βήμα χωρίς εταιρεία. Ό,τι θέλει ο καθένας. Πάμε πάλι στην ηχογράφηση. Όταν γράφεις κιθάρες, έρχεσαι εντελώς προετοιμασμένος, έχεις κουμπώσει τα πάντα και απλά εκτελείς, σκέφτεσαι και πράγματα στο στούντιο, σου βγαίνουν ιδέες και λες μισό λεπτάκι, πάμε άλλο ένα take γιατί κάτι σκέφτηκα μόλις τώρα. Θα σου πω. Ναι, μεν έχω μελετήσει τους μετρονόμους μου και τους οδηγούς μου, αλλά όταν έρχομαι στο στούντιο να γράψω, ξέρεις, αφήνεκλο είναι αυτό πιο ελεύθερο για ιδέες, δηλαδή με τον Κώστα, επειδή όπως είπα πριν, περνάμε και ωραία, δεν είναι παγωμένο, περνάμε πολύ ωραία. Τι να σου πω, σε κάποια φάση, φέρ την κιθάρα, φέρ την κιθάρα, πάρτε να, και αρχίσαμε και τζαμάραμε πάνω σε κομμάτι. Δηλαδή, κατάλαβες, είναι ωραίο να βάζεις τελευταίες στιγμές πινελιές. Πού δεν πάει το μυαλό σου, στο κλίμα, είναι η φάση εκείνη τη στιγμή. Τα solo σου είναι προβαρισμένα, κουμπωμένα ήδη από το σπίτι και έρχεσαι και εκτελείς. Προφανώς έχω κάνει τα project μου, τι θα κάνω, πού θα κάνω, οι σκέψεις μου, τα έχω γράψει τα solo, τα ξέρω δηλαδή. Αλλά σίγουρα θα έρθει η ώρα του solo, θα αλλάξει πολύ πράγμα, δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει. Έτσι, σίγουρα θα μας βγουν κάποιες άλλες ιδέες εδώ πέρα, σίγουρα θα πει ο ένας, θα πει ο άλλος, θα βγουν άλλα feeling, που αυτά είναι πρέπει να φανούν για μένα σε μια ηχογράφηση. Κάτσε τώρα να κάνω το δικηγόρο διαβόλου. Ακούς τα τραγούδια, γιατί φαντάζομαι τα ακούς συνέχεια, έτσι. Και λες, κάποια στιγμή μπαίνει ο διάολος μέσα σου, λες, μήπως να τα αλλάξω αυτό. Μήπως να το γυρίσω πίσω και να το ξανακάνουμε έτσι, ένα σημείο του. Θα σου πω κάτι. Την ίδια ερώτηση έκανα χθες που κάναμε πρόγραμμα τα παιδιά. Σε όλους. Και όλοι είπαμε, όχι, τα θέλουμε έτσι, όχι. Δηλαδή, δεν το λέω επειδή είναι θέμα, όχι καλά, είμαστε ισορροπημένοι, πάμε να κάνουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Απλά το γουστάρουμε, αν τα έχουμε γράψει παρέα, δεν θέλουμε να αλλάξει κάτι, κατάλαβες. Μας άρεσε που κάνουμε. Οι συνθέσεις είναι αποτέλεσμα ομαδικής δουλειάς, είναι δικές σου. Θα σου πω. Σχεδόν όλη η μουσική του άλμπουμ είναι δικιά μου. Πέρα από ένα κομμάτι που έγραψε τον άλλο κιθαρίστα του Δημήτρη, όλη η μουσική είναι δικιά μου. Η στίχη τώρα έχει γράψει και η Χριστίνα σε 3 κομμάτια. Έχει γράψει ο παλιός τραγουδιστής ο Μπίλι που είναι πάντα δίπλα μας σε όλα. Έχει γράψει και ένα άλλο παλικαράκι ένα τραγούδι. Στο στίχους μας το έχει κάνει δώρο. Και έχει γράψει και ένας άλλος κύριος ένα άλλο τραγούδι που μας το έχει κάνει δώρο και θα κοσμήσει είναι το μόνιμο του άλμπουμ. Ερώτηση. Μελωδικές γραμμές μόνο ο τραγουδιστής σου? Ναι. Κοίτα, θα σου πω, έχω μια άλλη φιλοσοφία εγώ. Δεν θέλω να κόψω τον κάποιο καλλιτέχνη. Δηλαδή, σ' αρέσει αυτό, κάντο. Σ' αρέσει αυτό, κάντο. Δηλαδή, ο drummer μου, ο Θοδωρής, δεν το έχω πει ποτέ, άλλαξε το φίλι σου. Δεν μ' αρέσει να το κάνω αυτό, όπως και δεν μ' αρέσει να το κάνω κιόλας, έτσι μην κορυδευόμαστε. Σε κανένα δεν αρέσει. Οπότε είναι καλό να υπάρχει ελευθερία. Τώρα, μόνο είναι κάτι κραυγαλαίο που δεν μ' αρέσει, θα το πω. Έχει τύχει όμως. Θα σου πω. Είχε τύχει σε κάποια φάση σε ένα κομμάτι με τον Γιώργο, στο καινούριο δίσκο, που απλά του είπα, ρε εσύ, μου ήρθε αυτή η ιδέα στη μελωδική γραμμή, να το κάνουμε έτσι. Ναι. Αυτό. Γενικότερα δεν θέλω να λέω στους άλλους πώς να κάνουν, τι να κάνουν. Ερώτηση. Γράφετε φωνητικά, έτσι, που θα μπει τελευταίος να γράψει ο Γιώργος, σωστά? Ναι. Έχουμε και gang voices, gang vocals κτλ. Θα συμμετέχεις και εσύ, θα συμμετέχουν και τα άλλα μέλη με δεύτερα φωνητικά, έτσι, ψιλογκάνγκ, ψιλοφασαρία. Κοίτα, θα γίνουν κάποια τέτοια πράγματα. Όπως είναι γνωστό, πάντα έχουμε μια κοπέλα που κάνει τη Μέδουσα. Και σε αυτό το άλλο που θα έχουμε μια Μέδουσα. Που θα πει τα δικά της.
και θα πει κιόλας και σε κομμάτι μέσα. Δηλαδή σε μια φάση ένα κομμάτι σταματάει, γίνεται λίγο πιο ατμοσφαιρικό και βγαίνει μια μέδουσα και τα ρίχνει, να το πούμε έτσι, και ξαναμπαίνουμε πιο δυνατά εμείς. Κάπως έτσι. Θα ήθελα να μου πεις αν υπάρχει ιστορία, ηχογράφηση, σημεία ηχογράφησης τώρα, στο καινούριο άλμπουμ, που απλά πέθανε στο γέλιο και δεν μπορούσες να πιάσεις την κιθάρα και να παίξεις έστω και 2 νότες. Να σου πω, δεν γίνεται. Ο Κώστας παίζει και στους Γεωθυρία. Το ξέρουμε όλοι, έτσι. Λοιπόν, μαζί παίξαμε και ένα live η Γεωθυρία και εμείς στην Πάτρα πριν λίγες μέρες. 4 Οκτωβρίου. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, εκεί έγινε μια καλή με τον Κώστα, ένα χαβαλέ απίστευτο, που το θυμόμαστε. Και τώρα, ας πούμε, γράφουμε, γυρνάει με κοιτάει και το μυαλό μας γυρνάει σε εκείνη τη στιγμή. Και απλά φεύγουν κιθάρες κάτω, πέφτουμε κάτω, γελάμε, σταματάμε να ηρεμήσουμε από το γέλιο. Έτσι, είναι, πώς να σου πω, έχει αναπτυχθεί και μια αλφα φιλία με τα παιδιά αυτά, μας έχουν βοηθήσει και πάρα πολύ, οπότε... Θα έλεγες ότι έχουν κυλήσει όλα όπως ήθελες, τις ηχογραφήσεις μέχρι στιγμής? Ναι. Ναι. Ακριβώς. Και να πω ότι είναι αρκετά καλύτερα από ό,τι περίμενα. Δηλαδή και ο Θοδωρής στα drums έδωσε πολύ καλύτερες δυναμικές από ό,τι περίμενα. Και οι κιθάρες μου βγήκαν τα ρυθμικά πιο ζωντανά να πω, πιο νευρικά να πω, κάπως έτσι. Γενικά κυλάει καλύτερα από ό,τι νόμιζα. Δεν το περίμενα. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή επιτυχία. Να είναι ο δρόμος προς τη Βαβυλώνα στρωμένος με λουλούδια. Να μην έχει αγκάθια. Θα σου πω, λουλούδια δεν ξέρω αν έχει κάτι πετρωμένα γάλματα πεταμένα κάτω όμως που θα πατάει η Μέδουσα, θα τα έχει. Η Μέδουσα μπορεί να πατάτε ό,τι θέλει, να μην πατάτε. Και ανανεώνουμε το ραντεβού μας με το καλό όταν βγει ο δίσκος. Να πούμε ένα σωρό πράγματα και για τα επόμενα πλάνα σας. Τα επόμενα πλάνα μας. Τα επόμενα πλάνα μας με που βγει ο δίσκος είναι προφανώς μια live παρουσίαση του δίσκου που το σκεφτόμαστε ως εφόρης της ύλης για τους Μεντούσας, δηλαδή να βγουν και τα πρώτα μέλη των Μεντούσας που ξεκινήσαμε να γράφουμε μαζί το EP. Όλα, δηλαδή να παίξουμε όλα μας τα κομμάτια, να γίνει, ξέρεις, πιο έτσι ζεστό το κλίμα. Σας ευχαριστούμε πολύ, Πέτρο. Κάθε επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ, Κώστα.